Μιγκελίτο. Πολύ καλή μπαλιά για τον Πεχλιβάνη, ο οποίος έχει ταχύτητα και έχει φύγει από κανονική θέση. Ευκαιρία για τον Ολυμπιακό να πηλήσει. Μπάλα στο αριστερό. Και τελευταία στιγμή, ως απομηχανής Θεός ο Ντουγκλάο, θα έρθει να βάλει την κόντρα. Ράγιος. Ανοίξει τα πλάγια για τον Παλάνκα. Ανεβαίνει και ο Πράνιτς. Συγκλίνει ο Παλάνκα. Θα κάνει το σουτ. Δεν ήταν καθόλου κακή η σκέψη, ούτε και η εκτέλεση ήταν τόσο άσχημη. Ωραία παιδιά για τον Μιγκελίτο. Στον Πεχλιβάνη, υποχρεωτικά θα βγει πάνω του ο Σίλντενφελτ, καθώς άρχισε να γυρίσει ο Πράνιτς. Θα βγει η μπαλιά, Μιγκελίτο, ο Παντελή με στην περιοχή, το στρώσιμο, ο Τόρες στο σουτ, η μπάλα θα φύγει out. Με τον Ζω Βίκτορ. Μπαλιά εδώ για τον Καμαρά. Θα πάει πίσω ο Χίδη την τελευταία στιγμή και θα κόψει το σουτ που έγινε από τον επιθετικό της ανόρθωση. Παλάνκα. Θα βγάλει την σέντρα, Καμαρά την κεφαλιά σε κόρνερ ο Χίδη. Γεμίζει ο Πράνιτς. Έχασε την έξοδο ο Χίδη και το πληρώνει ο Ολυμπιακός, καθώς η ανόρθωση ανοίγει το σκορ στο 35 λεπτό με τον Ντουγκλάο. 10 λεπτά επιτέλους πρώτου μέρους, ξανά ο Χίδη χάνει την έξοδο και θα έρθει να προωθήσει την μπάλα ο Ντουγκλάο στην ανυπεράσπιση στην πλεονεστία. Η πρώτη κεφαλιά από τον Καμαρά. Τώρα προσπαθεί αλλαγής παιχνιδιού για τον Πράνιτς. Το σουτ πέρασε από το σώμα του Χίδη, αλλά κατέληξε και εκτός γηπέδου στο 42ο λεπτό. Μπαλιά για τον Ζωάο Βίκτορ, δεν ήταν καλή από τον Ράγιος. Αντωνίου με τον Καλό στην πλάτη, ο οποίος κράτησε την μπάλα στον αγωνιστικό χώρο και βρήκε τον Ζωάο Βίκτορ. Πράνιτς και πάλι για Ζωάο Βίκτορ, με τη μία μπαλιά για τον Καλό. Έχει ευκαιρία το σουτ, ο Χίδη σε κόρνερ. Γκάντσεφ. Ωραία μπαλιά, ο Παλάνκα στην περιοχή. Ευκαιρία τώρα, θα γίνει το πλασέ και μάλλον θα φύγει σε κόρνερ. 8ο κόρνερ για την ανόρθωση. Δεύτερο δοκάρι, το πλασέ από τον Ράγιος και να το 2-0. Στο 51ο λεπτό με τον Ισπανό, ο οποίος πανηγυρίζει. Ξανά έπεσαν όλοι, η μπάλα στρώθηκε στο αριστερό του το πόδι. Ένα πλασέ το οποίο νίκησε τον Χίντι. 2-0 στον Τόνις Παδόπουλος για την ανόρθωση. Αμπτουλάγεφ, ωραία για τον Καμαρά. Απέναντι στον Χίντι. Θα δεχτεί το μπλοκ. Μενελάου. Παλιά για τον Τόρες, καλή κεφαλιά, η μπάλα θα πάει στα δίχτυα. 2-1, game on στο 61ο λεπτό. Ουδής μαρκάρει τον Μενελάου. Πολύ ωραία κίνηση του Τόρες. Πετάγεται μπροστά από τον Σίλντερφελτ. Κάνει την κυριστή κεφαλιά. Πράνιτς. Ωραία μαλλιά για τον Καμαρά. Η ευκαιρία του, θα κάνει το πλασέ. Η μπάλα περνάει και λάτε το τέρμα. Στο πιο κατάλληλο χρονικό σημείο, στο 70ο λεπτό, ο Καμαρά σκοράρει και αποκαθιστά τη διαφορά των 2 γκολ για την ανόρθωση. Η πάσα από τον Πράνιτς. Άψογο το πλασέ δίπλα από το σώμα του εξερχόμενου Ισλι Χίδη για το 3-1. Μπαλιά του Σιβού δεν έφτασε στον Καμαρά. Το σούτ από τον Ράγιο στα χέρια του Χίδη. Μια πολύ ισχυρή υποψηφιότητα για MVP της απόψινης αναμέτρησης. Ράγιος κάθεται για τον Καμαρά. Το πλασέ 4-1 στο 75ο λεπτό. Άψογη ασίστ από τον Ρούβεν Ράγιος, ο οποίος ντύθηκε Πράνιτς σε αυτή τη φάση. Παλάνκα. Αμπτουλάγεφ. Παράλληλο γύρισμα, δεν βρέθηκε κανείς η παίκτης που θα τα αξιοποιήσει. Οικονομίδης. Για τον Ντουγκλάο που έχει ανέβει. Ωραία στα πλάγια για τον Αμπτουλάγεφ. Πάνω στον Χίντι το σούτ που επιχείρησε. Ντουγκλάο, πολύ ωραία μετάβαση για τον Σιβού. Το γύρισμά του, πίσω η μπάλα από τον Καμαρά. Πράνιτς, θα κάνει την παλιά, η μπάλα πέρασε από όλους και τελικά θα πάει στα δίχτυα από τον Καμαρά, ο οποίος συμπληρώνει το χατρίκ στο 88ο λεπτό. Η φάση ξεκινάει από τα πόδια του Πράνιτς, φαρμακερή σέντρα, περνάει από πολύ κόσμο. Πέφτει στα πόδια του Καμαρά και από εκεί καταλήγει στο βάθος της εστίας του Ισλι Χίντι για το 5-1.